Αύγουστος του 2023 στο Παλαιχώρι Μπότσαρη, πατέντες καινούργιες μπολιάσματος εδώ στο κτήμα του Λευτέρη Ντίμερη στο Παλαιχώρι Μπότσαρη. Εδώ ο Λευτέρης. Σίγουρα πράγματα. Και εδώ είναι ο Μάστορας. Τώρα θα μας πει τι ακριβώς κάνει εδώ ο Μάστορας. Το βγάζει τη φλούδα. Την πήρες τη φλούδα, ρε? Και δεν βλέπω να βάλω τα γέλια. Αφού την πήρες τη φλούδα, εκεί, τι θες? Καλά το δώσει αυτό, κάτσε να στο βγάλω να το πάρεις εσύ αυτό. Πάρ' το μη. Τι έχεις κάνει? Τρυπίτσα 1 χιλιοστό έκανες? Καινούρια κόλπα, καινούριες πατέντες για μπολιάσματα εδώ. Χτυπάμε εκεί το ειδικό καλούπι που έχει φτιάξει ο Μάστορας και βγάζουμε τη φλούδα. Είδε την άλλη τώρα. Μέσα και δεν τη βγάζει. Βγάζουμε τη φλούδα. Μπορεί να το χρειαστούμε, με το πετάς. Ναι. Λοιπόν. Εδώ βγάζουμε τη φλούδα, το κομμάτι που κόψαμε. Πρέπει να πάρω τώρα τα γυαλιά, ρε. Τα γυαλιά θέλει ο Μάστορας γιατί είναι λίγο μεγαλούτσικος. Χειρουργική επέμβαση. Χειρουργική επέμβαση εδώ είναι, ναι. Εδώ άλλος ένας Μάστορας που δεν ξέρει πολλά πράγματα, δεν πέτυχαν τα μπόλια του. Ναι. Δεν πέτυχαν τα μπόλια του. Τώρα θα φτιάξουμε εμείς άλλες πατέντες καινούριες. Φέρνουμε την επανάσταση στο μπόλιασμα. Το πήραμε. Κοίτα πόσο πέτσα βάθος έχει. Κοίτα πόσο βάθος έχει η πέτσα του. Ο Μάστορας εδώ. Κάνουμε τα πρόβατα μέσα. Σήμερα θα έρθουν. Για κράτα το ρε μεν καθόλου. Πολύ βάθος έχει η φλούδα της ελιάς. Εδώ είναι ζωηρή η ελιά, τη βλέπουμε ότι είναι ζωηρή. Ο κορμός. Έχουμε κόψει εμείς όμως τον μπόλι από άλλη ελιά και το τοποθετούμε. Τι κάνω ρε, που τραβάω ρε? Τοποθετούμε τον μπόλι μέσα. Το χέρι, Μιχάλη, το χέρι. Γιατί καμπούργια σε θέλει ο κόψιμο, μπράβο. Το περιποιέται ο Μάστορας εδώ τώρα ο πατεντιάρης, θα τον βγάλουμε. Αν πετύχει αυτό το κόλπο μας εδώ θα τον έχουμε πατεντιάρη. Πού το ξεκινώ το άλλο? Το άλλο το χοντρό. Να το. Κάνε μια τρύπα τώρα, πρέπει να κάνει μια τρύπα. Όχι, μωρά, από εδώ και από εκεί, λουρίδες. Μη βάζεις το δάχτυλο μπροστά στο μαχαίρι, ρε. Μια λουρίδα από εδώ και από εκεί. Δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Δεν είναι ωραίο ρε Μιχάλη, εκεί θα το σκίσει. Αυτό ρε, δεν είναι ωραίο. Το κόψει ρε. Μια χαρά είναι, κράτα λίγο μόνο αυτό. Βάλω και εδώ. Κόψτε και αυτό, κόψτε. Για να το πού. Κόψτε το λίγο να έχει λίγο περιθώριο για να πάρει. Κόψτε πολύ. Όχι. Δεν πατάει μετά, αφήνει κενό. Δεν αφήνει ρε Μιχάλη, αφού είναι μεγάλη πέτσα. Είναι. Έτσι, αυτό. Τώρα το έκανες πονηρό, ωραίο. Λοιπόν, τι βάζουμε τώρα? Τώρα τι βάζουμε? Τώρα πατέντες. Είναι τα λαμάκια τα δικά σου. Καλά. Μου λέει κόψε, μου λέει ότι να είναι. Μου λέει κόψε. Και του κόψα 2 εγώ σχέδια, όχι 1. 13. Κάτω από 8 κιλά, τα λουριδίτσες. Τέτοια θα φέρω εδώ, δεν μπορεί να τα χρειαστείς. Τις πατέντες ο πατεντιάρης τις φτιάχνει, τις τελειώνει μόνος του. Δεν φωνάζει 100 βοηθούς. 100 βοηθοί. Πάω να βρω σκηνή. Εδώ έχουμε κάνει επανάσταση με το καινούριο μπόλι ρε Λευτέρη. Τι σκηνή? Τι σκηνή για τώρα το πω.
Εδώ έχουμε βάλει τα δύο για να πατήσουμε τη φλούδα πάνω στο δέντρο στο που βγάλαμε. Το τραπεζάκι εδώ ρε μάγκα. Ναι. Τραπεζάκι. Θέλει ένα τραπεζάκι. Ο Μάστορας έχει μπουρδουκλώσει εδώ τα χέρια του. Ο Μαστρομιχάλης. Ωραία διαφήμιση μου κάνει. Η μπουρδουκλωθεί ο Μάστορας. Η μπουρδουκλωθεί ο Μάστορας. Ναι. Για να δούμε τι θα δούμε σήμερα εδώ. Ο περάντερ μόνο είναι εντάξει. Καινούριες πατέντες. Εκεί ρε μάγκα. Και τα άλλα από πάνω. Μετά. Καινούργια κόλπα εδώ μέσα τώρα. Μετά. Ναι. Να το δέσουμε σκηνιά δεν είναι. Παλάκια. Εδώ. Για να δούμε τι θα δούμε. Το σύστημα. Για να δούμε. Τι θα δούμε τώρα. Δεν του κάνεις ένα βλακάκι να το καλύψει όλο εκεί. Αυτό λέω θέλαμε ένα τέτοιο. Θέλει μια τρύπα εκεί θέλει. Άστο λίγα Igor, Δευτέρη και εσύ. Μη σκουτώνεσαι. Βάλει το ένα πρώτα. Σιγά με το ματάκι προς το μάτι προς λίγο. Ναι, και αυτό είναι. Ο Μάστορας έβαλε ένα ωραίο κολπάκι εδώ. Άσου με ένα λίγο αυτό. Και το καρφώνει, πάρ' το χέρι σου Λευτέρη από εκεί, εσύ μη στο βαρέσει. Άστε ρε, φτάνει. Λοιπόν, στη μέση θέλει. Δεν βάλαμε και αυτό. Στη μέση. Τέντωσε το λίγο έτσι. Άστο. Λίγο λοξά προς εδώ. Λίγο λοξά προς εδώ. Άστο, θα το γυρίσω εγώ πέρα. Α, μπράβο, με τεντωθήκη. Άστο. Αυτό ήταν, τελείωσε. Τεντώθηκε. Το έσφιξε εκεί, για κοίτα ρε Λευτέρη. Το έσφιξε και το παράσφιξε. Εκεί δεν θέλει λίγο η τρύπα αυτή, πώς θα την κλείσει ο Μάστορας. Δεν θέλει να κλείσει τρύπα. Το χέρι σου το έχεις ρε Βάγκα πολύ. Πολύ το. Το έχει μεγάλο για να το φας λιγάκι. Όχι, άσε να τρυπήσω πρώτα Λευτέρη, πάρ' το κομμάτι. Τρυπήσω εγώ πρώτα. Άστε. Δεν μάθαινε τίποτα το τέτοιο. Βάλτε το τώρα από κάτω. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Το πήγες όσο μπορείς κοντά. Το φίλησε. Αυτό είναι το τέλος. Στο πήρεξε στον καθόλου ρε. Εκεί. Έτοιμη η προσπάθειά μας η καινούργια. Το σταυρώνει ο Μάστορας για να πετύχει. Πάλι ο Μάστορας. Φτύστε το κι εσείς που το βλέπετε για να μην το ματιάσετε. Λοιπόν, πάμε και από εδώ τώρα. Θα επανέλθουμε σε 20 μέρες. Να δούμε το πιάσιμο, τι πιάσιμο. Κάνουμε ένα άλλο εδώ. Κοίτα, αυτά θέλανε να ακούσει. Θέλανε το Μάη. Που λες πως σου γίνει. Το Μάη μένουν μικρά, τα βλέπεις. Θέλει μικρό, αυτά βγήκανε μετά. Τα Μάη του Μάη είναι μέχρι εδώ. Είναι ότι πρέπει. Όσο πιο μικρό. Θα βάλουμε και ένα στρογγυλό να δούμε ρε. Έχουμε και στρογγυλό καλό. Και αυτό εδώ μπορούμε να το βάλουμε. Και αυτό το μεγάλο μπορούμε να βάλουμε. Μην το πάρει ο αέρας. Για δοκιμή ρε, θα τα κόψουμε τα τέτοια. Το δοκιμάσουμε. Και κόντεμα θέλει, δεν ήθελε κόντεμα. Τι? Κόντεμα. Όχι ρε, άστα, θα τα αφήσουμε έτσι όπως είναι. Δοκιμή θα κάνουμε εδώ, θα βάλουμε μεγάλο μάτι. Οπα! Θα βάλουμε μεγάλο μάτι. Είμαστε σε δοκιμές, το εργαλείο μας είναι σε δοκιμές. Σε στάδιο δοκιμών. Άλλο εδώ, άλλο εργαλείο έχουμε, άλλη πατέντα εδώ τώρα. Άλλη πατέντα. Εμείς κάνουμε την πατέντα ναι. Και ο Λευτέρης μας διαθέτει το δέντρο. Το δέντρο ο Λευτέρης, ναι. Το θυσιάζει. Ναι, ναι. Κάμεραμάν εγώ, ο Κώστας ο Ντίμερης. Κάμεραμάν. Πάει το δέντρο, το σακατέψαμε το δέντρο από τα χτυπήματα. Βγει από την άλλη μεριά. Πέρα.
Βγάζουμε αυτό που κόψαμε. Γύρω. Το βγάλαμε αυτό που κόψαμε. Να το εδώ είμαστε. Πολύ βαθιά η... Το ίδιο κάναμε και εδώ. Κόψε κομματάκι τώρα εκεί. Αν ήταν η ίδια αυλή θα ήταν στην ίδια με τη μεριά. Να φέρει το κοτσάκι και τις ξεπρόκτες το βάλαμε και το που έφτασε μέσα του. Όχι. Αυτό είναι για δοκιμή το μπόλι εδώ, μεγάλο μάτι, μη σας φαίνεται παράξενο και μας κάνετε τα σχόλια άνω κάτω. Αρνητικά. Εδώ κάνουμε δοκιμή, θα σας το δείξουμε μετά. Άμα πετύχει η πατέντα, Βάλουμε 4 λες. Κομματάκια θέλει. Βάλε 4. θα σας το Πόσο δείξουμε. μέσα αυτό. Το βασικό είναι εδώ. Κάνε μια αυτή τη φωλιά εκεί με το μαχαιράκι σου. Αυτό εκεί. Κάνε και μια φιλιά στο άλλο. Έχω και πλαστικά εγώ. Θα βάλω εκεί μέσα. Αυτά. Ναι. Ανάποδα. Έτσι. Αυτό ήταν. Κόψου. Τώρα εδώ ο ήλιος δεν μας αφήνει να κινηματογραφήσουμε σωστά, αλλά το παλεύουμε όμως. Η επανάσταση στο μπόλιασμα θα είναι αυτή σήμερα εδώ που κάνουμε. Και τη διαθέτουμε δωρεάν σε όλο τον κόσμο. Δωρεάν. Δωρεάν. Μόνο θα βάζετε από κάτω τα like σας να είναι υπέρ μας. Ξέρεις πότε θα τα δείξω, θα πιάσεις, θα τα δείξω, όχι τώρα. Ναι, όχι, και τώρα την πατέντα πώς θα το κάνουν. Τώρα με το άλλο το χέρι μπορείς να το συγκρατήσεις. Πώς θα το κάνουν είναι το θέμα. Αυτό σαν πολύ μεγάλο μου φαίνεται το τσέρκι σου ρε καπετάκι. Όπα. Δεν είναι καθόλου μεγάλο το τσίρκι. Δεν είναι το τσίρκι. Εμείς το βάλουμε μπόλικο. Δεν λυπόμαστε. Τώρα το τραβάς, κατάλαβες, είναι ωραίο έτσι. Αυτό ήταν. Asta στην χαρά. Βάλαμε εδώ επιθεματάκι. Χειρουργικό τέτοιο λέμε. Βάλαμε επιθεματάκι για να πατήσει η φλούδα πάνω στον κορμό. Άκρη, Μιχάλη, προς τα εκεί πέρα. Δεν πειράζει, το τράβα σου πέρα μετά το. Α, στο άλλο, ναι. Τράβα το πέρασε. Προς τα εκεί. Και κοντά. Κοντά πήγαινε. Άσου εμένα τώρα. Τέντωσε. Ωραία, για να δω. Εδώ θα το βάλουμε αληθή μετά, θα το κλείσουμε αυτό. Το σφραγίσαμε. Ναι. Δεν πρόκειται να το λύσουμε. Έτοιμο. Τώρα δεν μας ενδιαφέρει. Είδε. Όχι, δεν έχει τίποτα. Δεν πιέζει τίποτα εκεί. Δεν κόβει ζουμία. Εδώ είμαστε υποδοκιμή. Όχι, ζουμιά. Εγώ. Όχι, θέλει όμως. Βάλαμε το μεγάλο σπίτι μόνο. μάτι, αφαιρέσαμε τα φύλλα, ορισμένα Ναι, ρε, φύλλα από το μάτι που θέλουμε να μπολιάσουμε. Πέρα εκεί πρέπει να είναι. Έχει κι άλλο εδώ. Το μάτι που πήραμε, το πήραμε σήμερα το πρωί από την άλλη ελιά που θέλουμε να την αλλάξουμε εδώ. Φέρ την κόλλα λίγο. Ναι. Εδώ ο μάστορας με τα εργαλεία του. Μας λείπει το χειρουργικό τραπέζι. Το χειρουργικό τραπέζι, ναι, δεν έχουμε τραπέζι, ναι. Για να ρίξω λίγο μέσα το φινάρι. Μίζε πάλι για να νερώσει. Για κράτη. Θα σου εξατμιστεί εμένα, ενδιαφέρει λίγο να μαλακώσει. Ή την κόβει. Όχι, δεν είναι κόβει. Γιατί να την κόψεις, αφού είναι...
Η γεράτσα. Τώρα βάζει ο μάστορας αληφή ειδική για τα μικρόβια, μου είπε. Για τα μικρόβια μου είπε να μην πάρει το δέντρο μικρόβια. Ειδική αληφή. Τώρα εσείς γνωρίζετε από την αγορά τις αληφές που κυκλοφοράνε. Αν αυτό εδώ πετύχει που λέμε εδώ με το μάτι το μεγάλο, θα κάνετε like κάργα. Like πολλά. Άμα πετύχει αυτό, εγώ θα πάω στις Βυρεσπέλαβες κάτω από την Ναι. Στη φεγγαριά πες. Αυτά είναι πατέντες του 2023 από τον Μιχάλη. Το Μιχάλη τον Ντίμερη, άμα για αυτούς που το ξέρουν. Ναι. Έχει πάρει σημάδι από τον παππού του, έτσι ήταν και ο παππούς του, μπόλιαζε. Και τούτος το έχει διορθώσει. Το πλάτανο μπόλιαζε σικιά. Ναι, στον πλάτανο, θα μας κάνει και πλάτανο, τον πλάτανο σικιά. Άλλη μέρα, ναι. Θα μας κάνει το πλάτανο σικιά. Θα μας παρακολουθείτε συνέχεια γιατί... Θα μας παρακολουθούν, βέβαια. Μας έχετε αποκολλήσει. Γιατί εδώ θα έχουμε όλο εκπλήξεις. Πω, τι κάναμε σήμερα εδώ. Τώρα έχει ένα ματάκι μικρό, άλλη μία είναι εδώ από κάτω. Ωραία, τι μάτι. Ναι. Δεν γίνεται ρε εσύ. Δυο. Δεν υπήρχε μία της χιλής, όλα 100% πιασμένα. Τώρα τι έγινε εδώ, κουνηθήκανε, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι θα βάλουμε εκεί. Α, δεν έχεις άλλο. Α, έχεις. Μήπως θα πήραξε κανένα πρόβα τώρα, έρχονται τα πρόβατα Όχι μέσα. ρε, έκοψε αυτό, κουνήθηκε το τράβηγμα, Έκοψε τα αυτά. κουνήθηκε το αυτό. Έκοψε η γυναίκα και όλος, δάκοψε. Ήταν 1000% πιασμένα, όλα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι. Και είχε και ζουμιά κιόλας, να είχε ξεράπε στο διάλογο. Ήταν με ζουμιά. Είμαστε εδώ στο κτήμα του Λευτέρη Ντίμερη. Και εδώ έχει και τα λουλουδάκια του Λευτέρη Ντίμερης. Τέτοια θα βάλουμε εκεί. Εδώ έχει τα λουλουδάκια Στα του. κοντρά, στα πιστηλιανή και τη μικρή θα βάλουμε. Όμορφα. Και η μύγα εδώ που παίρνει Τα δύο. το μέλι της. Τα χωνάκια κάτω. Τα χωνάκια εδώ. Αυτή τι είναι εδώ, γκορτσιά. Η κηδόνια. Κάτσε ρε, πού είμαστε τώρα. Μία, δύο. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην βγάλει. Τι είναι άστη. Ποια κάναμε τώρα. Α, η μικρή πέρα είναι μόνο. Εκείνη εκεί πέρα έχει ένα ματάκι. Θα πήξουμε και ένα από κάτω ένα μάτι. Έχει ένα μάτι, είναι και μπορεί να πιεστεί ένα μάτι. Είναι κοντροϊδάκι όμως. Εδώ προσπάθειες άλλες με τον παλιό τον τρόπο που έχουν πετύχει. Με τον παλιό τον τρόπο που έχουν πετύχει εδώ. Ο Λευτέρης αλλάζει τη ράτσα. Συνήθως τα μπόλια τα ρίχνουν στην Ανατολή. Γιατί σε μόνο τώρα. Να έχει ήλιο, να έχει ήλιο. Εγώ άκουσα να μην έχει ήλιο για να πιαστεί. Το βάλουμε εδώ. Κάτι άκουσε. Κάνουμε να σκίσουμε και το άλλο εδώ. Χάιτε. Πώς. Στον κιλό. Τι θα βάλει στον κιλό. Στο κιλό θα βάλουμε ή το σκίσουμε, θα το δέσουμε. Α, το σκίσουμε. Αφού τα έχεις έτοιμο. Αυτά που ξέρουμε θα πιάσουν οι Λευτέρες. Άμα ράσετε τώρα. Είπαμε 5 τα κάνουμε. Του χρόνου το κόβουμε εδώ. Μωρέ, τι αυτό. Ε? Μωρέ.
Έχουν πρόβλημα. Αυτό έχει πιάσει, δηλαδή έχει πιάσει αυτό. Έχει πιάσει από το Μάη εκεί. Τώρα έκανε ξεκίνημα, αν δεν το κάψει. Ναι. Ναι. Πάλι ο μάστορας επιμένει εδώ με τον ίδιο τρόπο. Κανονικά έπρεπε να το πάρει. Έπρεπε να το πάρει. Τόσο πολύ χοντρό έχει αυτή η ελιά, γενικά η ελιά. Οι ελιές είναι χοντρές. Έσως το πήρε. Και τώρα, πουπ. Πάρ' το κυριλευτή. Κυριλευτέρη, μάζευε. Αλλά δεν θα το χρειάζεται, μπορεί να το χρειαστεί. Μα στο μην το χρειαστείς να βάλεις τα επιθεματάκια από πάνω. Είναι χοντρά. Άρα ας πάμε εδώ τώρα. Εδώ, άλλο σχέδιο τώρα εδώ, πιο μικρά. Ναι. Λίγο εκεί. Τώρα θα κόψουμε αυτό. Μόνο. Αυτό θα κόψουμε. Κάτω με χέρια σου πες. Κάτσε βάλω τώρα. Τα γελιά τα είναι. Δεν πιστεύω εγώ αυτό. Έλα, μισό, κόφτω στη μέση. Παραπάνω. Από τη μία είναι παραπάνω. Εδώ είναι με στρόγγυλο τελικά το κόψιμο του ματιού, εύκολα. Η πατέντα είναι σοβαρή. Είναι η πρώτη μας προσπάθεια. Αλλά λόγω της εμπειρίας μας είμαστε σίγουροι ότι θα πετύχει. Ένα βλάκι. Πάει εκεί. Δεν θέλουμε πολύ, γιατί θέλουμε να το πατήσει εκεί. Εκεί θέλουμε να πατηθεί. Να εξέχει απάνω για να πατηθεί. Ναι, εξέχει. Και να από εκεί. Περίπου στα κάτω είναι. Τι είναι, ζέστα κανένα. Έτσι δείχνει. Βροχές είναι. Γι' αυτό είπα εγώ, επειδή θα βρέξει αύριο ρε. Για να ποτιστεί λιγάκι το δέντρο, να μολύσει. Μπουρίνια είδες. Και μπουρίνια κιόλας. Καλά είναι να έχει βροχή αύριο για τα δέντρα. Δεν λέω εγώ. Ναι, είναι στα κέντρα κάτσε. Τους είπες άμα πιάσει να μου τρυπήσει τη μύτη. Όχι, δεν θα πιάσει. Δεν υπάρχει. Εκεί είμαστε. Οι πατέντες μας είναι πάντα με επιτυχίες. Ο Λευτέρης εδώ είναι ο βοηθός του μάστορα και μάλλον και θα κλέψει και την τέχνη, είπε. Έτσι δείχνει. Θα κλέψει την τέχνη να μπολιάζει εδώ στο χωριό. Το βλέπουν φασιωμένος. Ναι. Φασιωμένος. Ναι. Εκεί στο κέντρο να πάει αυτό. Θες και πενταβλώνουμε άλογα να... Τα καρφιά είναι και μεγάλα κιόλας, είναι σοβαρά καρφιά, δεν είναι. Ναι. Το κόλπο να δείτε πως το κάνει ο μάστορας εδώ. Άσουμε να το ρωτήσεις. Ναι. Άσουμε να πήγε από την άλλη. Σκατοπούν μου. Έρχεται. Από πάνω θέλει. Το βγάλει το ζουμί όξω ρε, το βλέπεις. Βγήκε το ζουμί. Ωραίο. Τι ωραίο. Εδώ το σφίγγει ο μάστορας. Εδώ είναι το μάτι. Και ο μάστορας εδώ το σφίγγει. Να προκάνω.
Με το σιδεράκι Έχουν αυτό ποτέ. και με τις Για πάρε λίγο. πλοκές. Κράτα το λιγάκι. Να βάλω το από εδώ πρώτα, βάλτε. Να πάει φωλιάκι στη μέση. Παραπάνω, παραπάνω. Ας πάει πιο ψηλά λίγο. Να αρκεί να πάει στη φωλιά. Μελλοντικά θα σας εξηγήσουμε αν έχουμε κάνει κανένα σοβαρό λάθος, θα σας το δείξουμε. Άσε με τώρα το χέρι. Έπρεπε ο πόνος να βάλει το κεφάλι από εδώ για κόντρα. Ναι. Το γράφει και αυτό, έχει πλάκα θα έχει. Κράτα αυτό λίγο ρε Δευτέρη. Τι έχει κάνει τόσο κράτα κάτω, το βάλες. Τι το βάλες τόσο κάτω. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Κράτα Εκεί. εκεί λίγο εσύ κι ας την παροιμία σου. Κάτω κρατήθηκε. Ήθελε πιο πάνω. Σήκωσε λίγο την προκαπάνω τώρα, σήκωσε τα Γι' πέλα. αυτό είπα ότι ήθελε. Θέλει κράτημα. Στη φωλιά. Ωραία. Δεν τράβηξε αυτό. Τράβηξε. Δεν τράβηξε έτσι που το Ναι. έκανες. Τι, δεν έπηγε λες. Είναι έπιες, όχι. Δεν μπορεί. Αφού δεν σου πιέται μωρέ. Όχι. Βάλω μόνο. Έχει πιάσει ρε Μιχάλη. Κατοκρού με έφαγε μέσα στο σβέρκο με έφαγε. Έχει. Τι με πήρε από κοντά. Τέτοια ώρα. Τέτοια ώρα. Είναι τα τελειώματα τώρα. Ό,τι αρπάξω. Και χτες το βράδυ και εμένα με ξεσκίσανε. Εγώ δεν είχα δει κουνούπι στο σπίτι. Έσφαν. Εντάξει. Εντάξει. Εδώ ο μάστορας λίγο τα σκάτωσε, αλλά... Μη λες έτσι ρε. Μίλα όμορφα για το μάστορα. Ναι ρε παιδί Τι μου. κουβέντα για το μάστορα σκάτωμα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το... Και ποιος δεν με φωνάξει εμένα. τα μπόλια μας. Βάλουμε και Ό,τι ερωτήσεις ή απορίες έχετε, στα σχόλια παιδιά, Έχουμε στα δύο. σχόλια. Ευχαριστούμε πολύ. Στη μικρή την κάνουμε